Γεια σας παιδιά, τώρα θα παίξουμε αυτό το εφέ που θα σας πει πόσα like πρέπει να κάνετε σε αυτό το βίντεο. Αν πάει πάνω από 20 like ή 20 like, θα πρέπει να στείλετε σε έναν φίλο σας αυτό το βίντεο να κάνει ένα like και να κάνετε και εσείς ένα σχόλιο που να γράφει like και subscribe. Πάμε, το έχουμε. Έχουμε 6 ολόκληρα στυλό. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, το έχουμε, 16, 17, όχι δεν το πρόλαβα, 17, 18, 19, πάμε, πλησιάζουμε τα 20, όχι, 20, άλλο ένα θέλουμε, και 21, οπότε θα πρέπει να κάνετε αυτά που σας είπα στην αρχή. Γεια.